Αγαπητοί φίλοι, σε αυτό το βιντεάκι θα πάμε να δούμε δύο πολύ ωραίες πατεντούλες για την μπαγαζιέρα μας. Η πρώτη είναι αυτά εδώ πέρα τα καγκελάκια, τα οποία είναι αποσπόμενα. Τα μαζεύουμε, τα κλείνουμε, δεν πιάνουν καθόλου χώρο και τα έχουμε πάντα μαζί μας. Και άμα χρειαστούν ποτέ να τα βάλουμε, τα ανοίγουμε. Και η δεύτερη είναι ένα πάρα πολύ ωραίο tip, έτσι ώστε άμα θέλουμε να αφήσουμε την μπαγαζιέρα μας φορτωμένη για κάποιο χρονικό διάστημα, να μην ταλαιπωρούμε τα αμορτισέρ. Να μπορούμε λίγο να τη σηκώνουμε. Αρχικά πάμε να δούμε πώς μπορούμε να ελαφρύνουμε το βάρος από τους τροχούς, να μην ταλαιπωρούμε τα αμορτισέρ μας, με αυτές εδώ πέρα τις δύο σωλήνες. Εδώ πέρα έχουμε κάνει μία εγκοπή, όπως βλέπουμε, και πάμε να δούμε πώς το κάνουμε. Το πρώτο που πρέπει να κάνουμε είναι να χαμηλώσουμε το μπροστινό ροδάκι της μπαγαζιέρας. Βλέπουμε εδώ πως έχουμε χαμηλώσει αρκετά το ροδάκι της μπαγαζιέρας. Αφού λοιπόν έχουμε χαμηλώσει το ροδάκι της μπαγαζιέρας έτσι ώστε να ανασηκωθεί το πίσω τμήμα, παίρνουμε εδώ πέρα τις σωλήνες και τις βάζουμε εδώ πέρα μέσα. Τις βάζουμε εδώ πέρα μέσα. Το βάζουμε εδώ πέρα να κάθεται. Τώρα δεν κάθεται, πρέπει λίγο να ανεβάσουμε το ροδάκι για λίγο. Λοιπόν, τώρα που το ανεβάσαμε, το βάζουμε εδώ πέρα μέσα, η εγκοπή εδώ. Οπότε όπως βλέπετε στέκεται εδώ. Πάμε να κάνουμε το ίδιο και από την άλλη μεριά. Η εγκοπή εδώ, εκεί να σταθεί. Και τώρα που έχει σταθεί και κρατιέται, θα πάμε να σηκώσουμε το ροδάκι. Οπότε τώρα σηκώνουμε το ροδάκι. Και όσο τώρα σηκώνουμε το ροδάκι, η μπαγαζιέρα όπως ήταν κάτω ανασηκώνεται. Οπότε έχουμε και εδώ πέρα στους τροχούς. Οπότε βλέπουμε εδώ πέρα οι τροχοί ήδη έχουν αποσυμφορηθεί. Άμα θυμάστε, το λάστιχο στην αρχή εδώ ήταν πατημένο, πατιόταν κάτω και ήδη έχει ανασηκωθεί το αμορτισέρ. Οπότε το αμορτισέρ έχει χαλαρώσει, δεν έχει το βάρος που θα είχε άμα δεν το ανασηκώναμε. Οπότε τώρα είμαστε έτοιμοι, η μπαγαζιέρα μας δεν έχει βάρος. Βλέπουμε έχει ανασηκωθεί πάρα πολύ ο τροχός, το βάρος δηλαδή δεν είναι πάνω στο αμορτισέρ και είμαστε έτοιμοι. Μια πάρα πολύ εύκολη πατεντούλα. Αυτές οι δύο σωλήνες δεν πιάνουν καθόλου χώρο, δεν έχουν καθόλου βάρος. Μπορούμε να τα έχουμε μόνιμα μέσα στην μπαγαζιέρα μας και όποτε τις χρειαστούμε να τις χρησιμοποιούμε. Και αφού είδαμε την ωραία την πατεντούλα με το δακάρισμα της μπαγαζιέρας και το ανασήκωμά της έτσι ώστε να μην ταλαιπωρούμε, πάμε να δούμε μια πάρα πολύ εύχρηστη πατέντα με αυτά εδώ πέρα τα καγκελάκια, τα οποία όπως είπα πριν είναι και αποσπόμενα, να μην μας πιάνουν καθόλου χώρο στην μπαγαζιέρα. Όποτε θέλουμε τα ανοίγουμε, όποτε θέλουμε τα κλείνουμε. Εμένα η μπαγαζιέρα έχει και καπάκι πολυστηρικό που κλείνει, οπότε όποτε θέλουμε το αφαιρούμε και την έχουμε με ή χωρίς καπάκι. Και όταν θέλουμε να κάνουμε ένα πιο ψηλό φόρτωμα, μπορούμε να βάλουμε τα καγκελάκια μας. Πάμε λοιπόν να το δούμε. Πάμε τώρα να δούμε το καγκελάκι. Το μεταξύ εγώ την είχα φορτώσει στην μπαγαζιέρα, τα είχα βάλει από πριν, αλλά τελικά δεν χρειάστηκε, δεν έκανε δουλειά γιατί δεν το είναι φόρτωσα τόσο πολύ όσο περίμενα. Τη φόρτωσα λιγότερο, οπότε και να μην το έβαζα δεν χρειαζόντουσαν. Αλλά μιας και τα είχα βάλει από πριν, πάμε να δούμε τώρα πώς ακριβώς λειτουργούν. Όπως είπα, τα καγκελάκια αυτά είναι αποσπόμενα. Αρχικά έχω πάρει δύο στατζαριστά, είναι διαφορετικής διαμέτρου. Το ένα λίγο πιο χοντρό, το ένα λίγο πιο λεπτό, έτσι ώστε το ένα να μπαίνει μέσα στο άλλο. Θα το δούμε εδώ. Το ένα σατζαριστό μπαίνει μέσα στο άλλο, όπως βλέπετε εδώ. Εδώ πέρα έχουμε βάλει μια ασφάλεια για να μην φεύγει το καγκελάκι μας. Και έχουμε κάνει εδώ πέρα βάσεις, έτσι ώστε να επιλέγουμε και το ύψος στα κάγκελα, άμα θέλουμε πιο ψηλά, πιο χαμηλά. Βγάζουμε λοιπόν τις ασφάλειες. Τίποτα, δύο τρύπες είναι με βιδούλες. Βγάζουμε και τις πίσω ασφάλειες. Ερχόμαστε εδώ, αφαιρούμε και τις πίσω τις ασφάλειες. Και πλέον μπορούμε συρταρωτά να βγάλουμε το κάγκελο. Έχουμε το καγκελάκι εδώ πέρα, το τραβάμε. Αντίστοιχα και από την άλλη τη μεριά, παίρνουμε το κάγκελο, το τραβάμε και όπως βλέπετε έχει ελευθερωθεί. Οπότε το αφαιρούμε τελείως. Για τα κάθετα έχουμε πάρει το
σατζαριστό, το πιο χοντρό, και απλά το βάζουμε μέσα εδώ στην μπαγαζιέρα. Έχω βγάλει λοιπόν τα κάγκελα και βλέπετε πόσο χώρο καταλαμβάνουν. Δεν έχουν καθόλου όγκο, δεν πιάνουν καθόλου χώρο. Το μήκος τους είναι τόσο ώστε όταν τα βάζουμε μέσα στην μπαγαζιέρα και αυτή είναι άδεια, να μην μας ενοχλούν. Χωράνε άνετα δηλαδή στην μπαγαζιέρα. Οπότε τα έχουμε μέσα μόνιμα και όποτε τα χρειαστούμε, και αν τα χρειαστούμε, τότε είναι που κάνουμε χρήση. Βλέπετε λοιπόν δεν έχει καθόλου όγκο, δεν μας πιάνουν καθόλου χώρο. Οπότε είναι μια πάρα πολύ όμορφη και λειτουργική πατεντούλα που μας λύνει τα χέρια όταν θέλουμε να έχουμε καγκελάκια στην μπαγαζιέρα μας για να φορτώσουμε λίγο κάτι πιο ψηλό. Όπως είδαμε, μπορούμε να επιλέξουμε και το ύψος στα κάγκελα, είτε βάζοντας τα οριζόντια σατζαριστά στη θέση εδώ πέρα που επιλέγουμε. Μπορούμε να επιλέξουμε εδώ, εδώ ή εδώ, 1, 2, 3 θέσεις, καθώς επίσης μπορούμε να επιλέξουμε και το ύψος που θα μπει μέσα στην μπαγαζιέρα τον κάγκελο αρχικά. Δηλαδή είτε μπορεί να πάει εδώ τόσο χαμηλά, είτε μπορεί να πάει από εδώ από την αρχή τόσο χαμηλά, είτε μπορούμε να το ανασηκώσουμε εδώ και να βάλουμε μια ασφάλεια εδώ. Οπότε βάζοντας την ασφάλεια αυτή εδώ, μπορούμε να επιλέξουμε να είναι πιο ανασηκωμένο και αρχικά. Οπότε κερδίζουμε πάρα πολύ μεγάλο ύψος. Είτε μπορούμε να αφαιρέσουμε την ασφάλεια και να πάει ακόμα πιο χαμηλά. Είμαι ο Παναγιώτης ο Μερεντίτης και αν σας άρεσε το βιντεάκι μας, κάντε ένα like και ένα subscribe. Να είστε καλά.